Εν μέσω περιορισμών και με πρωτόγνωρες αλλαγές άρχισε η νέα σχολική χρονιά και για τους μαθητές πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης στη Δυτική Κρήτη. Η εικόνα στο 6ο Γυμνάσιο Χανίων, το πολυπληθέστερο στην περιφερειακή ενότητα, ήταν ενδεικτική. Μια χρονιά η οποία έχουμε όλοι χρέος να προσπαθήσουμε να την κρατήσουμε όπως πρέπει να είναι, στο επίπεδο που πρέπει να είναι. Δεν έχουμε δικαίωμα σε καμιά περίπτωση να υποβαθμιστεί η μαθητική διαδικασία. Τα παιδιά περνάνε αυτή τη στιγμή ένα κρίσιμο στάδιο της ζωής τους. Η μάθηση και η γνώση πρέπει να παρέχεται με τον σωστό τρόπο. Πρέπει, ακολουθώντας τις οδηγίες των ειδικών, να προστατεύσουν και τους εαυτούς τους, αλλά να φροντίσουν να προστατεύσουν και τους οικείους τους. Το υγειονομικό υλικό, ωστόσο, σε κάποιες περιπτώσεις δεν έφτασε για το σύνολο των μαθητών και εκπαιδευτικών. Οι μάσκες για τους μαθητές και τους εκπαιδευτικούς ήρθαν προς το Δήμο Χανίων αλλά και προς τους υπόλοιπους δήμους με δεδομένα περσινής χρονιάς. Επομένως, υπάρχει ένα έλλειμμα λίγων μασκών, δηλαδή 5-10 ανάλογα σε κάθε σχολείο, το οποίο θα ρυθμιστεί εντός των επόμενων ημερών με τη δεύτερη κατανομή ουσιαστικά που θα έρθει από το Υπουργείο. Σήμερα έχουν έρθει τα παγούρια και οι μάσκες, απλά οι μάσκες δυστυχώς δεν έχουν φτάσει για όλους, έχουν φτάσει μόνο για τους μικρούς μαθητές και σε κάποια σχολεία υπάρχουν εκπαιδευτικοί οι οποίοι δεν θα έχουν μάσκα από το Υπουργείο. Προσλήψεις στον τομέα της καθαριότητας στα σχολεία για να ισχύσουν τα μέτρα προστασίας ζητούν αυτοδιοίκηση και σύλλογοι εκπαιδευτικών σε Χανιά και Ρέθυμνο. Τι επιβάλλεται να εγκριθούν επιπλέον θέσεις καθαριότητας για να μπορούμε εύρυθμα να λειτουργήσουμε τα σχολεία μας στο επόμενο διάστημα. Και πρέπει να γίνει κατανοητό ότι όλοι οι θεσμικοί φορείς, ιδιαίτερα όσοι έχουν αναφορά στην κεντρική κυβέρνηση, θα πρέπει να πιέσουν και αυτοί. Δεν υπάρχει περίπτωση να μπορεί, σύμφωνα και με τις οδηγίες του ΕΟΔΗ, το προσωπικό καθαριότητας να βρίσκεται στη θέση του και να απολυμμένει τους χώρους και τις αίθουσες σύμφωνα με τις οδηγίες που έχουμε πάρει από το Υπουργείο και τον ΕΟΔΗ. Την ίδια ώρα, πολλά γυμνάσια και λύκεια στη Δυτική Κρήτη αναμένεται να λειτουργήσουν με τμήματα ακόμη και 27 μαθητών παρά τις διαμαρτυρίες γονέων και εκπαιδευτικών. Πρόβλημα έχει ο Κουμπές που έχει 26 παιδιά και μάλιστα σε ένα τμήμα υπάρχει 27 παιδιά στο τμήμα. Τα υπόλοιπα είναι 22, 23 εκεί. Δεν έχει έρθει εγκύκλωση που να χωρίζει τα τμήματα σε λιγότερα από 20. Πιο ομαλή χαρακτηρίζεται η κατάσταση στα σχολεία της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης.